Θα ήθελες να μάθεις πώς έσωσα από βέβαιο θάνατο αυτό το όμορφο κορίτσι? Πάμε να δούμε. Καλησπέρα, είμαι η Sissy Plant Mama και σήμερα θέλω να σου δείξω πώς νίκησα το θρύπα με έναν περίεργο τρόπο. Το κορίτσι μου αυτό ήταν πάρα πολύ ταλαιπωρημένο. Όταν γύρισα από τις διακοπές μου τον Αύγουστο, είχα να αντιμετωπίσω μια επιδρομή από θρύπα στο μαγαζί σε αρκετά φυτά, κυρίως στις μονστέρες μου και σε κάποια άλλα φυλλόδεντρα. Όπως ξέρουμε, ο θρύπας είναι ένα πάρα πολύ επίμονο έντομο, το οποίο δεν μπορείς να ξεφορτωθείς εύκολα, κυρίως επειδή μόλις οριμάζει, μπορεί να πετάξει και είναι πολύ εύκολο να μεταδοθεί και στα υπόλοιπα φυτά σου. Γενικά είναι ένας εφιάλτης για όλους τους λάτρεις των φυτών. Θρύπας και τετράνυχος. Το ξέρεις, το ξέρω, δεν γλιτώνεις εύκολα. Έτσι λοιπόν, όταν έφτασα στο μαγαζί και είδα αυτό το πανέμορφο πλάσμα γεμάτο σημάδια από θρύπα, ήξερα ότι δεν θέλω να τη ξεγράψω τόσο εύκολα και έπρεπε να κάνω κάτι να σωθεί. Αν παρατηρήσεις, έχει ακόμα κάποια ταλαιπωρημένα φύλλα. Τα πιο ταλαιπωρημένα φυσικά έχουν κοπεί, η ζημιά όμως σε κάποια από αυτά είναι ακόμα εμφανής. Γενικά, τον θρύπα τον καταλαβαίνεις ή από τα σημάδια πάνω στα φύλλα ή από τα σημάδια πίσω στα φύλλα. Συνήθως το φυτό σου αρχίζει και αποχρωματίζεται και σταδιακά εξασθενεί. Φαίνεται σαν να είναι άρρωστο, σαν να μην του αρέσει κάτι, δεν ξέρεις ακριβώς τι έχει πάθει, μέχρι να κοιτάξεις πίσω από τα φύλλα του. Νομίζω ότι σε αυτό εδώ το ταλέπορο φύλλο φαίνονται ακριβώς και τα δαγκώματα. Η μονστέρα μου έκλεισε την κάμερα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε εδώ τι ζημιά είχε γίνει στο φυτό. Αποφάσισα λοιπόν για να τη σώσω να πάρω δραστικά μέτρα. Συνήθως τα γιατροσόφια που κυκλοφορούν σου λένε ότι θα πρέπει να κάνεις ψεκασμούς με νερό, λίγο καθαρό ενόπνευμα, λίγο απορρυπαντικό πιάτων και ότι θα πρέπει να το κάνεις τακτικά μέχρι να είσαι σίγουρη ότι έχεις ξεφορτωθεί το θρύπα. Ωραία. Ήξερα ότι αυτό δεν θα λειτουργήσει στο συγκεκριμένο φυτό γιατί είχε γεμίσει, παιδιά. Ήταν η κατάστασή του τραγική. Επομένως, ρίσκαρα πολύ γιατί δεν θέλω να βάζω φάρμακα ούτε στο μαγαζί μου. Παίζει να είμαι το μόνο άτομο που έχει μαγαζί με φυτά εσωτερικού χώρου και δεν ψεκάζει με φάρμακο τα φυτά του. Φυσικά αυτό οδηγεί και στο να έχω κάποιες απώλειες, αλλά δεν ξέρω, παιδιά. Έχουμε και κτηνιατρίο δίπλα, έρχονται πολλά γατάκια, σκυλάκια. Δεν νιώθω άνετα να ψεκάζω φάρμακα στα φυτά. Παρ' όλα αυτά, ήξερα ότι αυτό το φυτό είναι χαμένο από χέρι και αποφάσισα να ρίξω μέσα στο μείγμα μου ελάχιστη χλωρίνη. Δηλαδή, έβαλα σε ένα κουβαδάκι νερό, απορρυπαντικό πιάτων και μέσα 2 σταγόνες χλωρίνη. Δεν σου λέω να πας και να καθαρίσεις με χλωρίνη τα φυτά σου. Είναι κάτι πολύ επικίνδυνο, σίγουρα θα σου κάψει τα φύλλα, σίγουρα θα υπάρξει πρόβλημα στο φυτό, αλλά ήξερα ότι είναι και ο μόνος τρόπος να ξεφορτωθώ με τη μία το θρύπα. Ρίσκαρα και κέρδισα. Δεν μπορώ να σου εγγυηθώ ότι θα συμβεί το ίδιο και με σένα. Είμαι εδώ απλά για να μοιραστώ την εμπειρία μου και ό,τι καταλαβαίνεις κάνεις. Όπως βλέπεις, το φυτό έχει βγάλει πάρα πολλά νέα φύλλα. Εδώ είχα κόψει το προηγούμενο, έχει βγάλει καινούριο. Εδώ είχα κόψει το προηγούμενο, έχει βγάλει καινούριο, υγιέστατο. Και εδώ, που δεν είχε χρειαστεί να κόψω το προηγούμενο, έχει βγάλει επίσης καινούριο. Και εδώ πέρα μου έχει και ένα θεματάκι μικρό, το οποίο δεν μας απασχολεί ιδιαίτερα. Περιττό να σας πω ότι έκανα μόνο μία φορά αυτή τη διαδικασία. Δεν το ξαναέκανα, δεν χρειάστηκε επανάληψη. Καθάρισα μόνο με νερό και σαπούνι για τα πιάτα, άλλες 2-3 φορές το φυτό με διάστημα περίπου μιας εβδομάδας, για να σιγουρευτώ ότι δεν θα ξαναβγεί κάτι. Δεν έχω κάνει καν μεταφύτευση ακόμα, γιατί είναι ένα μεγάλο φυτό και δεν ήθελα να μπω στη διαδικασία μεταφύτευσης χωρίς να είμαι σίγουρη ότι το φυτό μου θα πάει καλά και το κράτησα έτσι για να σας το δείξω. Δείτε, παιδιά, πόσα καινούργια φύλλα έχει βγάλει, πώς έχει προχωρήσει, ενώ υπάρχουν ταλαιπωρημένα φύλλα που θα κοπούνε γιατί δεν έχουν να μου προσφέρουν τίποτα στο φυτό. Παρόλα αυτά, είναι ένα πλέον υγιέστατο φυτό, έτοιμο για να το βάλω όπου θέλω και να το κάνω ό,τι θέλω. Ποιο ήταν το κόστος τώρα, παρόλο που ήμουν πάρα πολύ προσεκτική. Αυτό εδώ, αυτό έγινε από τη χλωρίνη. Αυτό εδώ έγινε από τη χλωρίνη. Κάτσε, έχω κι άλλα να δείξω. Δεν το έχω πλύνει καν τώρα για να σας το δείξω, έτσι, για να το δείτε ακριβώς όπως είναι.
και αυτό εδώ το σημάδι έγινε από τη χλωρίνη. Αυτά είναι εγκάβματα, είναι όλα εγκάβματα. Ξαναλέω, ήταν μια πολύ επικίνδυνη τακτική αυτή που επέλεξα να ακολουθήσω. Δεν μπορώ με τίποτα να συμβουλέψω κανέναν από εσάς να βάλει χλωρίνη στο φυτό του. Θα πρέπει να γνωρίζετε πολύ καλά το ρίσκο που παίρνετε. Παρόλα αυτά, επειδή το φυτό πραγματικά θα πήγαινε στα σκουπίδια, δεν υπήρχε περίπτωση να σωθεί διαφορετικά, ήταν πάρα πολύ προσβεβλημένο. Ειλικρινά, νιώθω πάρα πολύ μεγάλη χαρά που το ρίσκαρα και που μου απέδωσε. Άρα, συμπέρασμα, αν μόλις έχεις παρατηρήσει θρύπα στο φυτό σου, ξεκίνα να κάνεις συχνά ντουζάκια, συχνές πλύσεις, με νερό, σαπουνάκι για τα πιάτα και λίγο καθαρό ενόπνευμα. It's okay. Αν όμως το φυτό σου είναι ένα βήμα πριν να πεταχτεί και υπάρχει κίνδυνος να προσβληθούν και τα άλλα σου φυτά στο σπίτι, ίσως είναι ένα ρίσκο που θα ήθελες να πάρεις. Να μην ξεχάσω να αναφέρω ότι σε καμία περίπτωση δεν άφησα τη χλωρίνη πάνω στα φύλλα. Ξαναλέω και επαναλαμβάνω για να μην έχουμε δράματα, σε ένα κουβαδάκι νερό, γέμισα νερό, έβαλα απορρυπαντικό πιάτο και μέσα μόνο 2 σταγόνες χλωρίνη. Σαπούνισα πάρα πολύ καλά τα φύλλα από πάνω, από κάτω και τον κορμό του φυτού και τα ξέπλυνα αμέσως. Δεν τα άφησα δηλαδή με τη σαπουνάδα και να πάω να το βάλω στη θέση του, γιατί αυτό πραγματικά θα τα κατέστρεφε εντελώς. Τα ξέπλυνα κατευθείαν, παιδιά. Μην μπείτε στη διαδικασία να αφήσετε το φυτό σας έτσι, θα καεί. Το ξέρω ότι έπρεπε να το ανεβάσω λίγο πιο σύντομα αυτό το βίντεο, γιατί κυρίως το πρόβλημα του θρύπα το αντιμετωπίσαμε όλοι εκεί Αύγουστο, Σεπτέμβρη, Οκτώβρη, μάξι και τώρα ότι ήταν να επιβιώσει, επιβίωσε. Παρ' όλα αυτά οφείλω να το ανεβάσω έστω και τώρα και εύχομαι αν υπάρχει κίνδυνος να χάσετε κάποιο φυτό, αυτή η συμβουλή να σας βοηθήσει. Αυτή ήταν η εμπειρία μου με αυτό το υπέροχο κορίτσι, ελπίζω να σε βοήθησε.